Η έννοια της πιστοποίησης και της ποιότητας έρχεται από τα αρχαία ελληνικά χρόνια. Ο Αριστοτέλης είχε πει κάποια στιγμή ότι όταν η αρετή και η ποιότητα συναντούν την αναγνώριση, τότε πρέπει να περιμένεις και την ευημερία. Αποτελεί ένα παράγοντα ανάπτυξης και ευημερίας. Βοηθά μια επιχείρηση να αποδείξει την αποτελεσματικότητά της, την αξιοπιστία της και την ποιότητα των υπηρεσιών και των προϊόντων τα οποία παρέχει. Μπορεί να δώσει πρόσβαση σε νέες αγορές, καθώς η πιστοποίηση πολλές φορές είναι διαβατήριο για να λειτουργήσει μια επιχείρηση στο εξωτερικό. Οι καταναλωτές και οι πελάτες θέλουν να συνεργαστούν με αυτή την επιχείρηση, θέλουν να καταναλώσουν τα προϊόντα της. Δίνουμε και την ευκαιρία να μπορέσει να λειτουργήσει περισσότερα χρόνια μια επιχείρηση. Και αυτό είναι που δίνει και την εμπιστοσύνη σε επενδυτές και μετόχους να δώσουν περισσότερα χρήματα για να γίνουν οι δράσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν για να μεγαλώσει μια εταιρεία. Επίσης, βοηθά την εξασφάλιση της συμμόρφωσης με το νομοκανονιστικό πλαίσιο, γιατί μέρος αυτό που κάνουμε στις επιθεωρήσεις μας είναι να επιθεωρούμε ότι η εταιρεία συμμορφώνεται με την οικία νομοθεσία. Άρα δεν υπάρχουν κυρώσεις, γλιτώνουν πρόστιμα οι εταιρείες και άρα γλιτώνουν και από εκεί κάποια κόστη. Να ευχαριστήσω και εγώ τους συναδέλφους μας που είναι σήμερα εδώ μαζί μας, γιατί η ομάδα είναι σημαντική για μας. Πιστοποιούμε οργανισμούς σε 20 χώρες περίπου σε όλο τον κόσμο, επιθεωρούμε ξενοδοχεία για την κατάταξή τους σε αστέρια και κάνουμε και εκπαιδευτικά προγράμματα σε όλο τον κόσμο, σε συνεργασία με τα Ηνωμένα Έθνη, σε συνεργασία με διεθνείς οργανισμούς και εθνικούς οργανισμούς, για να μπορέσουμε να διαδώσουμε τη γνώση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.